Αν η μηχανή του αυτοκινήτου σας είναι στα κάτω της, Motor Up Extreme για ζωντανές μηχανές. Θα θέλατε το αμάξι σας να λειτουργεί σαν καινούριο, να αυξανόταν η εξοικονόμηση καυσίμων και επιτάχυνση χωρίς να το πάτε σε μηχανικό? Φαντάζεστε να ήταν τόσο απλό όσο να αδειάζετε ένα ποτήρι νερό? Καλή ιδέα! Ελάτε μαζί μας στη δοκιμασία παντός εδάφους του Motor Up Extreme. As our Motor Up Extreme van headed towards the East Coast, we continued to stop along the way and ask everyday people to take our Motor Up Extreme 5-minute challenge. Real cold mornings, it's not real smooth. Sounds a little noisy there at the beginning. Always. Hey, your car's making kind of a funky noise. Yeah, always. Always. Then we got them to try just one bottle of Motor Up Extreme, drive around for 5 minutes, and tell us what they thought. I noticed a difference, like when I first drove out of the parking lot, and then when I, put a little speed to it, just to, put it to work, and it's a big difference. Wow, that is a major difference. Yes, it is. It rides nice too. Sound any different and quieter? It is smoother. Yeah. It's quieter. Try this because it works. I know it works because I tried it, and I tried it at highway speed, so. Adds more punch to your car. It drives a lot smoother, quiets the engine down. It's well worth it. I just had it to the mechanic. He was going to put it on the shop on Monday. And if it stays like this, no more shop Monday. I'm impressed. I'm a skeptical person, like I said, but I'm pretty impressed with the product. Our car runs so well. I'd like to get one, buy one if I can off you for our other car, our Lincoln. Yeah, Motor Up Extreme. I mean, in less than 5 minutes, I really noticed a difference, and like I'm not putting you on at all. Θα θέλατε το αμάξι σας να λειτουργεί σαν καινούριο, να αυξανόταν η εξοικονόμηση καυσίμων και η επιτάχυνση χωρίς να το πάτε σε μηχανικό? Φαντάζεστε να ήταν τόσο απλό όσο να αδειάζετε ένα ποτήρι νερό? Τώρα είναι τόσο απλό. Παρουσιάζουμε το Motor Up Extreme, το πιο προηγμένο βελτιωτικό στον κόσμο. Το Extreme είναι το μοναδικό απόλυτο βελτιωτικό κινητήρα που καταπολεμά τις 7 καταστροφικές δυνάμεις, παρέχει βελτιωμένη ισχύ, εξοικονόμηση καυσίμων και ομαλή, αθόρυβη οδήγηση. Το Extreme προστατεύει την επένδυσή σας από τις πιο σκληρές συνθήκες: ζέστη, κρύο, διάβρωση, τριβή και ακραία πίεση. Αυτές είναι συνθήκες που αντιμετωπίζει το αμάξι σας καθημερινά και μειώνουν την ισχύ και την απόδοση της μηχανής. Μια φιάλη Motor Up Extreme προστατεύει τη μηχανή σας για έως και 80.000 χιλιόμετρα, ανεξάρτητα από τις αλλαγές λαδιού. Το Extreme δημιουργεί χημικό δεσμό με τη μηχανή σας, παρέχοντας ένα προστατευτικό φράγμα που μειώνει την τριβή. Με το προηγμένο σύστημα καθαρισμού του Extreme, η ρήπη, τα ειζήματα άνθρακα και τα κατακάθια αφαιρούνται από τα ζωτικά μέρη της μηχανής σας, ώστε να έχετε ομαλότερη επιτάχυνση και περισσότερη ισχύ αμέσως. Μία μόνο φιάλη Motor Up Extreme κάνει απόσβεση του κόστου της, εξοικονομώντας σας έξοδα επισκευών και καύσιμα. Αξίζει σε οποιαδήποτε τιμή, αλλά έχουμε και συνέχεια. Παραγγείλτε τώρα και θα λάβετε το νέο βελτιωτικό καυσίμων Extreme Fuel System Treatment της Motor Up. Αυτό το επαναστατικό προϊόν καθαρίζει και αποκαθιστά όλο το σύστημα καυσίμων σας, εξαλείφοντας καθυστερήσεις και βελτιώνοντας την επιτάχυνση. Είναι ρύθμιση της μηχανής σε μια φιάλη, δωρεάν με την παραγγελία σας. Επίσης θα λάβετε το λιπαντικό One Drop, το απίστευτο αντιτριβικό Motor Up Extreme στη πιο συμπυκνωμένη μορφή του. Αυτό το εκπληκτικό λιπαντικό για όλες τις χρήσεις αφαιρεί τις τριβές από τα πάντα με μια σταγόνα. Μπορείτε να ανοίξετε κλειδαριές ή να ξεπαγώσετε βίδες. Χρησιμοποιήστε το λιπαντικό One Drop για το αμάξι σας ή και στο σπίτι. Καλέστε τώρα στο τηλέφωνο που βλέπετε στην οθόνη σας και είναι δικό σας την προνομιακή τιμή των 57 ευρώ για περιορισμένο χρονικό διάστημα. Είναι μια προσφορά με την εγγύηση του Motor Up Extreme για την άμεση βελτίωση του αυτοκινήτου σας. Το αμάξι σας λοιπόν θα λειτουργεί πιο ομαλά, αθόρυβα, καλύτερα και καθαρότερα, με λιγότερη κατανάλωση καυσίμων. Νιώστε άμεση αύξηση υποδύναμης μόλις ακουμπήσετε το γκάζι. Δώστε αξία, απόδοση και ισχύ στο όχημά σας. Παραγγείλετε το Motor Up Extreme αμέσως τώρα. Motor Up Extreme. Για ζωντανές μηχανές.